Γεια σας! Θα πω καλημέρα για να σας βάλω στο επόμενο θέμα πολύ γρήγορα. Το σημερινό βίντεο είναι στο fitnesswarehouse.gr και επειδή παίρνω συνέχεια μηνύματα και μου λέτε δεν μπορώ να φάω το πρωί. Τέρμα αυτά. Τα κόβουμε, η Sidekick είναι εδώ. Ωραίο ακουστική. Λοιπόν, τι έχουμε για σας που δεν μπορείτε να φάτε το πρωινό και δεν προλαβαίνετε και τέτοια. Protein breakfast, protein pudding, protein pancake. Με έχετε δει όσοι με ακολουθείτε, κακώς αν δεν με ακολουθείτε να με ακολουθήσετε, ότι στην καθημερινότητά μου χρησιμοποιώ τουλάχιστον ένα από αυτά, γιατί με βολεύουν, γιατί είμαι συνέχεια στον δρόμο, γιατί βαριέμαι να μαγειρεύω συνέχεια φαγητά, οπότε μ' αρέσουν, τα εμπιστεύομαι, τα χρησιμοποιώ σε προετοιμασίες αγώνων, τα χρησιμοποιώ όταν δεν κάνω αγώνες, τα χρησιμοποιώ την Κυριακή το πρωί που θέλω να κάνω κρέπες και θέλω να φάω κάτι γαμάτο σε γεύση, χωρίς να κάθομαι να κουράζομαι, ρίχνοντας λίγο νερό στο τηγάνι, μπαμ μπαμ, έτοιμο. Με βλέπετε συνέχεια να τα χρησιμοποιώ. Τι είναι αυτά, τι κάνουνε, γιατί να τα χρησιμοποιήσετε. Το γιατί σας το απάντησα, για να έχετε γρήγορο πρωινό και εύγευστο και υγιεινό πάνω απ' όλα. Και τα τρία, βασικά όχι, αυτά τα δύο έχουν σαν βάση τη βρώμη. Ακούτε ότι όλοι οι αθλητές χρησιμοποιούν βρώμη το πρωί, βρώμη το ένα, βρώμη το άλλο. Είναι πάρα πολύ καλό συστατικό, φαγητό τροφή, την οποία την εμπιστευόμαστε όλοι, είναι κάτι στανταράκι, ομάδα που κερδίζει δεν αλλάζει και χρησιμοποιούμε. Επίσης χρησιμοποιούμε συνήθως συνέχεια και whey protein. Οπότε τι μας κάνει Sidekick, σου λέει κάτι τα βάλω έτσι. Σου λέει, θες βρώμη και πρωτεΐνη το πρωί, ωραία. Πάρ' το εδώ πέρα έτοιμο, τη σωστή δοσολογία, τη σωστή αναλογία πρωτεΐνης βρώμης, ρίξε λίγο νεράκι και φάτο. Και είσαι μπαμ μπαμ στο shaker σου όλα, τα χρησιμοποιείς και πίνεις. Είσαι στο δρόμο, το έχεις ρίξει από πριν στο shaker, το έχεις μες στο αμάξι σου, το χτυπάς με νεράκι, το πίνεις, να το πρωινό σου τέρμα δικαιολογίες. Θες να κάνεις κάτι πιο γκουρμεδιά, αλλά βαριέσαι να χρησιμοποιήσεις 100 διαφορετικά συστατικά. Protein pancake. Το συγκεκριμένο είναι καινούργια γεύση, cottage και πορτοκάλι, έτσι το λέει. Pancake με cottage cheese orange flavor. Καλά το είπα στα ελληνικά. Το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι κάτι τελείως διαφορετικό από αυτά που έχουμε συνηθίσει. Σύντομα δεν μπορεί να το φτιάξει και μόνο σου εύκολα. Να πάρεις τώρα cottage, το τρίψεις μαζί με τη βρώμη, μαζί με ασπράδια, μαζί με όρφυρα αυγά και να βάλεις και τρίματα πορτοκαλιού, μόνο που το είπα βαρέθηκα. Εδώ στο έχουν έτοιμο. Οι άλλες γεύσεις που βγαίνει είναι άγευστο, το οποίο το χρησιμοποιώ και για αλμυρές πατέντες που κάνω, μεγαλοπούλα με τυράκι και τέτοια, και μανιτάκια. Η άλλη γεύση είναι η λευκή σοκολάτα καρύδα. Όσοι αγαπάμε την καρύδα, έχει τριμμένη καρύδα αυτό το πράγμα μέσα, είναι απίστευτο. Και λόγω survivor η καρύδα έχει εκτοξευθεί, όπως και το pancake με καρύδα. Και η άλλη γεύση είναι η σοκολάτα μπανάνα. Ένας συνδυασμός που όσοι πάτε και παίρνετε αυτές τις κρέπες με τις μπόλικες θερμίδες και λέτε βάλε μου πραλίνα με μπανάνα, εδώ το έχετε έτοιμο, υγιεινό. Τέρμα υγιεινό, 100% υγιεινό και πάρα πολύ εύκολο. Έχω και σχετικό βιντεάκι πώς να κάνετε protein pancake. Πανεύκολο. Εδώ απλά ρίχνετε νερό, βγάζει δοσολογίες πίσω νομίζω. Στα 100 γραμμάρια, 150 νερό, ζεστό ή κρύο. Είτε στο shaker, είτε μια άλλη μαγιά που κάνω εγώ. Το βάζω σε ένα μπολάκι, μια κούπα μεγάλη και βγαίνει σαν protein mug, σαν cake πριν το βάλεις στο φούρνο. Δηλαδή το χυλό αυτό που τον κάνουμε έτσι όταν φτιάχνουμε cake και το γλύφουμε, είναι αυτό. Το οποίο η γεύση του είναι brownie, σοκολάτα brownie. Οπότε είναι σαν να φτιάχνετε brownies και πριν τα βάλετε στο φούρνο να φτιαχτούν, έχετε κάνει μια έτσι από το μπολ και είναι αυτό το πράγμα. Αλλά δεν έχει τις θερμίδες που έχει ούτε τα βουτύρα που έχει το brownie. Και είναι πολύ πιο εύκολο και συμφέρει οικονομικά. Αυτά.
ξεκινάω τώρα. Και το άλλο που μου αρέσει υπερβολικά πολύ, επειδή μου αρέσει το βράδυ, με πιάνει μια πείνα. Λόρδα. Και επειδή τρώω το βραδινό μου γύρω σε 9.30-10 εκεί πέρα, και επειδή κοιμάμαι γύρω στη 1, 12.30-1, είναι ένα τριωράκι καλό. Και αν είσαι σε δίαιτα, πεινάς. Και επειδή αν πιω μια σκέτη πρωτεΐνη την έχει χωνέψει γρήγορα ο οργανισμός μου, ειδικά αν είναι της ITEC που είναι γρήγορα απορροφήσιμες και ευδιάλυτες, θέλω κάτι να με κρατήσει λίγο παραπάνω μέχρι το πρωί που θα ξαναφάω το πρωινό μου. Protein padding, είναι η πουτίγκα, γιώτης, το αραβοσίτου, το γλυκό που είναι στο φακελάκι που ρίχνεις νερό και όλα αυτά, ναι, χωρίς τη ζάχαρη και σκέτη καθαρή πρωτεΐνη, σε γεύση πανακότα και σοκολάτα. Εμένα επειδή μου αρέσουν γενικά οι πρωτεΐνες καζεΐνης και κάνω διάφορες κρέμες, αυτό είναι έτοιμο χωρίς να παιδευτείτε με αναλογίες νερού και τέτοια. Και είναι η πανακότα, είναι σαν το γλυκό πανακότα. Πάρτε ένα δείγμα και δοκιμάστε. Είναι ακριβώς έτσι όπως σας το λέω. Και η σοκολάτα είναι σαν τη σοκολάτα του γιώτης, το φακελάκι, αλλά δεν έχουν ζάχαρη. Δηλαδή, θα σας διαβάσω τα 100 γραμμάρια, έχουν 4,3 γραμμάρια υδατάνθρακα. Όχι ζάχαρη, υδατάνθρακα, τα οποία είναι τα ζάχαρα είναι τα 4 γραμμάρια. Δηλαδή, στα 100 έχει 4 γραμμάρια σάκχαρα. Τίποτα, δηλαδή. 4%. Απολύτως τίποτα. Και είναι γαμό της γεύσης. Συγγνώμη που μιλάω έτσι, αλλά όταν μιλάω για φαγητό και για γεύσεις, παρασύρωμαι. Αυτό επίσης, τι το κάνω. Το φτιάχνω το βράδυ, εφόσον έχω φάει το βραδινό μου, και αν βαριέμαι ή δεν έχω τα επειδή τρώω συνέχεια, θέλω να αλλάζω γεύσεις, το φτιάχνω το βράδυ, το βάζω στο μπολάκι μου, το βάζω στο ψυγείο, κόλπο, και το πρωί που το τρώω είναι σαν το παγωτό μηχανής με γεύση πανακότα ή σοκολάτας. Δεν ξέρω πώς θα να περιγράψω τα φαγητά, γιατί είμαι λάτρης του φαγητού, του καλού φαγητού. Νομίζω φαίνεται από τον τρόπο που σας μιλάω ότι τα χρησιμοποιώ και μου αρέσουν. Αν θέλετε να αγοράσετε, fitnesswarehouse.gr, βάζετε το κουπόνι μου George5, έχετε έκπτωση, δωρεάν μεταφορικά, άμεση αποστολή. Και έχει κι άλλα, τα οποία θα τα παρουσιάσω σε άλλο βιντεάκι, κάτι πραλίνες, κάτι ταχίνι με τσία, καρύδια και τέτοια, τα οποία τα βάζω πάνω στο pancake. Σε άλλο βιντεάκι, γιατί θέλω να φάω τώρα. Γεια σας!